Περιμένει. Καλημέρα, Δήμο μου. Τι κάνεις? Για να πάρω τη σκυτάλη από το σατσίδι και να σας πάω στο Μαχαραγιά του Ηνωμένου Βασιλείου. Βέβαια, πάμε να ξεκινήσουμε με τον Σούνακ. Μια που αρχίζεις με τον Σούνακ, εδώ βλέπαμε τα γραφεία του TikTok ένα δισεκατομμύριο δολάρια και ο Σούνακ έχει 800 εκατομμύρια δολάρια και λένε ο πάμπλουτος, πάμπλουτος. Όσο ναι, ένα εντάξει, δηλαδή. Και δεν τα έχει και ο ίδιος, είναι της γυναίκας. Είναι το πρότυπο πλέον γαμπρού της αστικής τάξης και των όπλων των οικογενειών. Mm-hmm. Θα ήθελαν όλοι τους, όσοι έχουν κορίτσια πλούσιοι, να έχουν έναν λιγερό γαμπρό. Τύπου λιγερό, ναι, λιγερό κορμό γαμπρό σαν τον Σούνακ. Δηλαδή, ακούστε, να του δώσουν πρίκα, αλλά να ταξίζει και να έχει και προοπτικές. Δεν θέλω να ανοίξω το σταλό μου. Λοιπόν, να πούμε, μιας και λες ότι οι γονείς του γεννήθηκαν στην Αφρική με ρίζες από την Ινδία. Έχει πολύ καλές σπουδές, είναι μόλις 42 ετών. Αλλά επειδή αναφέρεις και για τη γυναίκα του, που είναι γόνος πολύ πλούσιας οικογένειας, να πούμε ότι γίνει και τεράστιο θέμα στη Μεγάλη Βρετανία, γιατί ως σχεδιάστρια ρούχων η γυναίκα του, δεν ξέρω αν την έχουμε και αυτή σε κάποια πλάνα να τη δείξουμε, είχε επιλέξει να δηλώνει μη μόνιμη κάτοικος Βρετανίας για να φοροδιαφεύγει. Έγινε τεράστιο θέμα. Ο Σούνακ πήγε να τα καλύψει, να πει ότι θέλει να διατηρεί τους δεσμούς της με την Ινδία, που είναι και ο τόπος καταγωγής της. Τελικά, βέβαια, παρετήθηκε αυτή τη φοροαπαλλαγή. Το θέμα είναι ο ηττημένος του Σεπτεμβρίου είναι ο νικητής του Οκτωβρίου τώρα. Ναι, ακούστε κάτι τώρα για το παλικάρι αυτό. Ναι. Όπως είπε και η Σταματίνα, καταρχάς οι γονείς του ήταν μετανάστες από την Ινδία. Είχαν έρθει στο νότιο τμήμα της Αγγλίας. Όταν ακούμε μετανάστες στην Αγγλία, οφείλουμε να κρατάμε ένα στοιχείο στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Στην Αγγλία, η Αγγλία δέχεται μόνο την ελίτ της κάθε χώρας από την οποία κινούνται τα μεταναστευτικά ρεύματα. Παίρνει πάντα τον αφρό. Επιλέγει, έχει κρυσάρα το Ηνωμένο Βασίλειο. Είναι όποιος στο μυαλό μας και τεστ τα IQ. Μην ξεχνάμε ότι η Αγγλία, μάλλον το Ηνωμένο Βασίλειο ή η Βρετανία, που κάποτε ήταν η μεγαλύτερη αυτοκρατορία που υπήρξε ποτέ στην ανθρωπότητα, κατήχε και την Ινδία. Απικία. Σας λέω, ο πατέρας του ήταν γιατρός, είναι μάλλον γιατρός, να, εδώ είναι η πλούσια αυτή, τη βρήκε στα κολέγια. Το παιδί το στείλανε σε ένα καλύτερα κολέγιο. Ναι, και πριν. Άλλωστε για να παντρευτεί στην Ινδία. Ξεκίνησε από τα μικρά κολέγια για τα μεγάλα κολέγια. Πρέπει να είσαι από την ίδια κάστα. Ναι. Δηλαδή πρέπει οι οικογένειες να έχουν και ακριβώς το ίδιο κοινωνικό στάτους. Συγγνώμη όμως, γιατί είπες κάτι. Πώς το εννοείς δηλαδή, ότι για να αποδεχθεί στο έδαφος σου Μεγάλη Βρετανία μια οικογένεια μεταναστών που περνάει από ποιοτικά τεστ, IQ, οικονομικά κριτήρια. Εγώ θα σου πω κάτι. Όταν πρωτοπήγα Λονδίνο στα 15 μου και είμαι 40, έπαθα σοκ, γιατί λέω είμαι σε μια ευρωπαϊκή χώρα και γυρνώντας το κεφάλι μου γύρω-γύρω, έβλεπα ξένους. Αυτό στην Ευρώπη τότε δεν το είχαμε. Τώρα πια και εδώ θα συναντήσεις και ανθρώπους με τη μαντήλα τους, από άλλες φυλές. Στην Αγγλία αυτό υπάρχει πάρα πολλά χρόνια. Οι άνθρωποι είναι πολύ πιο εξοικειωμένοι στο να συνυπάρχουν. Ινδοί, Κινέζοι, Ιαπωνέζοι, από όλα τα τέλος πάντων. Είναι σημαντικό, παιδιά, αυτό. Ναι, αλλά οι πρώην αποικίες ήταν εύκολο να πας στο Λονδίνο. Ναι, αλλά είναι εξοικειωμένοι. Δεν υπάρχει το ταμπού του άλλου πολιτισμού, της άλλης θρησκείας. Είναι αυτό που λέει και ο Κώστας. Γιατί ήταν αποικιοκρατική χώρα. Και ξέρουν ότι για να είναι μία αυτοκρατορία και να διατηρηθεί ως αυτοκρατορία χρειάζεται να έχει δορυφόρους. Αλλά στο έδαφος της επιλέγει και έρχεται πάντα ο αφρός. Η οικογένεια του Σούνακ λοιπόν προέρχεται από τον αφρό της, Ινδίας. Πήγε στα κολέγια, ξύπνιο παιδί, αλλά μπήκε στα κουτάκια του κολεγίου. Κύριε Δήμο μου, να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Ηγέτης είναι. Αυτό θα το δείξει η ιστορία, γιατί αυτή τη στιγμή δεν είναι εκλεγμένος. Δεν θέλω μανατζαρέο, δεν θέλω μανατζαρέο, ηγέτης είναι. Είναι καλός μάνατζερ. Πραγματικά, γιατί είναι καλός μάνατζερ. Μας δίνεις και όλες τις γιατί, ξέρετε γιατί το συζητά αυτό. Γιατί λυπάμαι πάρα πολύ για την κατάδεια της Ευρώπης, γιατί δεν υπάρχει ένας Παπανδρέου, ένας Μιτεράν, μια Θάτσερ, άνθρωποι ηγέτες, δεν ξέρεις. Όχι μανατζάρι. Δεν ήταν κάνεις λάθος. Δεν ξέρεις αν αυτό το σοκολά παλικάρι... Σοκολά. Ναι, έχει σοκολατένιος. Η Ινδία είναι σοκολατένιος. Μόνο αυτό και τα θρησκευτικά του πιστεύω, είναι Ινδουιστής. Είναι Ινδουιστής.
Παιδιά, και αν αυτό θα καταφέρει να περάσει και στους Βρετανούς, γιατί μην ξεχνάμε ότι στιγμή... δεν είναι εκλεγμένος από τους Βρετανούς, ούτε καν από το κόμμα του. Πρόσεξε κάτι τι είναι. Να αφήσουμε το θα πάει σε λίγη ώρα στον Μπάκιγχαμ να τον δεχτεί ο Κάρολος. Το ξέρετε ότι είναι η πρώτη φορά που θα πάει πρωθυπουργός της Αγγλίας στο Μπάκιγχαμ και θα έχει περισσότερα λεφτά από ότι... Ο Κάρολος, αυτό αυτή τη στιγμή η περιουσία μήτρος του Σούνακ με τα πεθερικά του, με τις πρίκες της νύφης που τη βρήκε και αυτή από τα κολέγια όπως είπαμε, φτάνουν στα 830 εκατομμύρια. Ο Κάρολος, ξέρετε πόσα έχει. Ναι, λίρες, φαντάζομαι. Λίρες. Λίρες είναι 700, τέλος πάντων. Παιδιά, από δολάρια και λίρες που δεν θα φάτε, μην τα καταμετράτε ένα προς ένα. Στο ίδιο νόμισμα... Βεϊζάνης, πώς το... Στο ίδιο νόμισμα ο Κάρολος φέρεται να έχει 424 εκατομμύρια. Καλά, βάλεις και τα κοσμήματα του στέματος... Και μόνο τα παλάτια, τα αυτά. Άστο τώρα. Λοιπόν, το θέμα ποιο είναι, ότι έρχεται να αντικαταστήσει μια Λις Τρας. Μανατζαρέος είναι, καλός πολιτικός θα είναι. Αυτό θα φανεί. Αυτό, λοιπόν, είναι όμως και αυτό, επίτρεψε μου, είναι και αυτό που λέει η Τίνα, ότι δεν είναι εκλεγμένος από το λαό και ο ουσιαστικός, ο σκληροπυρηνικός, ο Βρετανός είναι και συντηρητικός. Δεν είναι μόνο χαλαρός και συνηθισμένος και εξοικειωμένος σε διαφορετικές φυλές και σε μια, ας το πούμε, άλλη καθημερινότητα. Αλλά από εκεί και πέρα έρχεται να αντικαταστήσει και μια Λις Τρας που δεν μακροημέρευσε και χάθηκε μέσα σε τρεις μέρες. Μα δηλαδή από μια λάθος κίνηση. Αυτό όμως λέω ότι από μια λάθος κίνηση. Πάντως έχει βγάλει πολλά λεφτά. Λάθος προϋπολογισμό και κάποιες λαθασμένες εξαγγελίες ξεφούσκωσε μέσα σε τρεις μέρες. Επίσης υπήρξε υπουργός οικονομικών πολύ σκληρός. Ναι, με αύξηση και... της φορολογίας. Θα δούμε ήταν, τώρα. Ήταν, εδώ είναι μεγάλο το στοίχημα. Ήταν από τα βασικά. Στην αγαπημένη σου καθημερινή. Πάμε σε άλλα θέματα που έτσι είναι τη δική μα καθημερινή. Αλλά να πούμε ότι η δημοκρατία είναι αυτή που αλλάζουν του πρωθυπουργού αυτά που κάμισαν και δεν πάνε σε εκλογές. Να το πούμε. Αυτό. Ναι. Γιατί τώρα αυτό δεν λέγεται. Πάλε ποτέ μεγαλύτερη αυτοκρατορία. Έχει περάσει όλο το κόμμα από την θέση του Πρωθυπουργού. Στην αγαπημένη σου καθημερινή, πρώτο θέμα, διαβάζω αυξάνεται η ανώτατη σύνταξη και μου ζήτησε ο Δημήτρης εύστοχα να το συζητήσουμε, σε 4.932 ευρώ από 4.608 διαμορφώνεται το νέο πλαφόν. Και έχουμε πολλούς φίλους που σου λένε γιατί αυτές τις αυξήσεις ναι, δεν τις παρέχουν και δεν τις προσφέρουν κυρίως στους χαμηλοσυνταξιούχους. Μα δίνουν και στους χαμηλοσυνταξιούχους. Θα πάρουν και μεγαλύτερη αύξηση μετά από πάρα πολλά χρόνια. Θα πάρουν και οι χαμηλοσυνταξιούχοι. Αυτό δεν δικαιολογεί όμως, Δήμο μου, αυτή την αύξηση, επειδή θα πάρουν και οι χαμηλοσυνταξιούχοι. Άκου λίγο. Όταν ένας άνθρωπος... Αφήστε με λίγο να σας πω. Αυτή η αύξηση προέρχεται από το μη ανταποδοτικό τμήμα των αποδοχών. Είναι μία λογιστική αύξηση την οποία πρέπει να πάρουν και οι υψηλοσυνταξιούχοι. Δηλαδή, θα μείνει και θα εξαιρεθεί ο δικαστής, ο συνταξιούχος του Αρίου Πάγου. Σοβαρολογούμε ότι στην Ελλάδα που καλείται ο παππούς να ζήσει με 400 ευρώ το μήνα και στη λαϊκή θέλει 200. Γιατί λέτε, γιατί λαϊκίζετε. Σοβαρολογούμε ότι ο άνθρωπος που παίρνει 4.600 σύνταξη πρέπει να πάει 4.900. Δεν κατάλαβες. Ο άνθρωπος που πληρώνει 4.600. Περίμενε τώρα, γιατί έτσι όπως το λες, λαϊκίζεις. Έχει πληρώσει. Δεν λαϊκίζω καθόλου, λέω την πραγματικότητα. Ξέρεις τι έχει πληρώσει αυτός που παίρνει τα 4.600 τρεις φορές. Τι θα πει. Εγώ προτείνω ότι σε λίγα χρόνια ο Δημήτρης του Παπανώτας που θα βγει σε σύνταξη δεν θα είναι πολλά. Και επειδή θα πάρεις μία από τις υψηλότερες συντάξεις, εσύ και εγώ, φυσικά. Τι λες? Εσύ μπορεί, εγώ όχι. Ναι. Δεν σε έχουν ενημερώσει ότι έχουν μειωθεί οι συντάξεις. Έχεις μείνει τα παλιά. Σχετικά με τα παλιά. Αφήστε το κλάμα. Δήμο μου, εγώ, είναι όταν θα βγω με το καλό μεγέθους σε σύνταξη, και ακούστε να δείτε, δεν μπορούμε να κρυβόμαστε πίσω απαράδεκτη από το δάχτυλό μας. Εγώ με τις φορές που έχω πληρώσει πρόκληση, όλα αυτά τα και χρόνια... Η κατσίκα του γείτονα να καεί και η δική μου. Παιδιά, έχει 10 λεπτά να μιλήσει και δεν τον αφήνουμε. Ηρεμήστε λίγο. Θεωρώ ότι και ο μεγάλος συνταξιούχος πρέπει να πάρει αυτή τη διαφορά. Τι να κάνουμε. Ποια διαφορά. Είναι τη διαφορά αυτή, τα 100 ευρώ. Ποια 100 να τα πάρει. Δήμο. Γιατί δεν τα πάρει, τα δικαιούται. Δεν τα διάβασες καλά. Εγώ καταλαβαίνω ότι ποσοστιαία και βάση συστήματος και υπολογισμών το δικαιούται και δεν είμαστε της λογικής
ότι τιμωρούμε τους πλούσιους και δίνουμε μόνο στους χαμηλούς συντάξεις. Δεν τιμωρείς κανέναν. Βρε καρτούλα μου, πιες λίγο νερό. Λοιπόν, αυτό που λέει ο Δημήτρης και εγώ τον καταλαβαίνω είναι ότι δεν μπορείς στο μεγάλο συνταξιούχο να δίνεις αύξηση που ισούται με τη σύνταξη του χαμηλοσυνταξιούχου, ότι προκαλεί αυτό κοινωνικά. Όταν μηνιαία η αύξηση του μεγαλοσυνταξιούχου είναι 400 είναι ευρώ. Όταν ο δικαστής έβγαζε τα μάτια του και διάβαζε και έβαζε τον πισινό του κάτω και έλειωνε τα παντελόνια στο διάβασμα για να γίνει, ανάλογα, κύριε, για να μπει στη νομική, για να μπει μετά ανάλογα στο δικαστικό όταν, σώμα. Όταν για δίκαζε, να, σας παρακαλώ όταν πάρα πολύ, μην τα κάνουμε όλα ίσομα. Δηλαδή θα πάρω εγώ την ίδια σύνταξη με τον συμμαθητή μου που μπήκε στη σχολή υπαξιωματικών ή αξιωματικών και βρίσκεται εδώ και 15 χρόνια. Συνταξιούχος. Αλλά πήγε στην άλλη άκρη και εσύ στο παράδειγμα Ναι, αλλά ο δικαστής όταν δίκαζε πληρωνότανε ανάλογα. Πλήρωνε και ανάλογα την εισφορά. Εννοείται. Και εισφορές τι πληρώνεις. Εννοείται. Ξέρεις τις φορές. Τι πληρώνουμε εμείς. Α, ωραία. Τότε να κάνουμε κάτι άλλο. Δηλαδή, εγώ να θα μιλήσω τότε εγώ για τη... σε τρία χρόνια, ωραία. Τέσσερα. Μια στιγμή. Θα μιλήσω τότε εγώ για τη μάνα μου. Εγώ να πληρώνω σαν μη. Και θυγέστε για τους δικαστές. Η μάνα μου με 40 χρόνια στη λαϊκή και στους δρόμους τη κόψανε τη μισή σύνταξη. Το ίδιο και στη δικιά μου. Τόσα είχα πληρώσει. Τότε τι συζητάμε. Και στο δικαστή την κόψανε τη σύνταξη. Τι την κόψανε. Ίδιο είναι να παίρνεις 4 χιλιάρικα το μήνα. Και ίδιο είναι να παίρνεις 600 και να στα κόβουνε. Τι στοχοποιείτε τους δικαστές. Λαϊκή δημοκρατία δεν έχουμε, καπιταλισμό έχουμε. Δεν παίρνει κανένας δικαστής που ξέρω εγώ αυτή τη σύνταξη. Επειδή στοχοποιείς, δεν παίρνουν οι δικαστές τέτοιες συντάξεις. Αυτή που παίρνουν. Τώρα αν παίρνει, δεν ξέρω, μα την πάρει ο πρόεδρος. Δεν ξέρω. Μα σας λέω, η Ανώτατη. Μπορεί να είναι ο πρώην πρόεδρος της Εθνικής Τράπεζας. Άσε με τώρα, γιατί στοχοποιείς τους δικαστές. Μα δεν στοχοποιώ τους δικαστές. Οι γιατροί και οι δικηγόροι που πληρώνουν πάρα πολλές συσφορές. Εγώ δεν ξέρω δικαστή που παίρνει τόσα λεφτά σε σύνταξη. Και σας το λέω γιατί δημιουργούμε λάθος. Πάντως όποιος τα παίρνει αυτά τα λεφτά. Καλό θα ήταν από μόνος του. Δεν πειράζει, παιδιά, κρατήστε δυνατά. Είναι υπουργοί. Άσε με τώρα. Μη με προκαλείς. Τα 4.900 μπορεί να το παίρνουν πρώην πρόεδροι, πρώην βουλευτές. Του Αρίου Πάγου. Είναι το ταβάνι. Μπορεί να το παίρνει και ο πρώην πρόεδρος του Αρίου Πάγου. Αλλά είναι το ταβάνι. Ένας είναι ο πρώην πρόεδρος του Αρίου Πάγου και οι δικαστικοί που παίρνουν σύνταξη. Τα 4.600 που γράφει η Καθημερινή είναι τα μεικτά. Μπράβο. Δεν είναι τόσα τα μεικτά. Στο χέρι. Δεν τρελαίνεστε. Χαμηλό. Παιδιά, δεν τρελαινόμαστε και δεν στοχοποιούμε ανθρώπους. Μακάρι όλοι οι άνθρωποι να παίρνουν υψηλούς μισθούς και υψηλές συντάξεις. Σημείωσε ο Δημήτρης κάτι που εύλογα ακούγεται. Σε μια καθημερινότητα φωτιά, πώς γίνεται να μην πρημοδοτείς λίγο παραπάνω τον χαμηλοσυνταξιούχο που τα βγάζει πέρα με δυσκολία. Ναι, υπήρξε και ένα πλαφόν. Πάνω από 3,5 χιλιάρικα, κάποιος που παίρνει 3,5 χιλιάρικα σύνταξη, ίσως να μην έπαιρνε αύξηση και η δικιά του αύξηση να την παίρνει χαμηλόμισθη. Λέω εγώ τώρα, δανείζομαι. Τι σου μηνύματα σου έρχονται, έλα, πες το. Και εμένα μου. Για αυτά, για τις συντάξεις. Τι θα έρχεται. Και εμένα βαράει εδώ πέρα γέννηση. Δεν πειράζει, Δήμο μου. Είναι πρωτοσέλιδο στην Καθημερινή. Μέχρι και σε αυτούς έκανε εντύπωση. Τι να πούμε τώρα. Πρωτοσέλιδο, κεντρικό θέμα. Για δεν είναι ωραίο να στοχοποιούμε κατηγορίες. Μα δεν στοχοποιούμε. Πάντως εγώ περιμένω. Συγγνώμη λίγο, γιατί εδώ έχει γίνει μια παρεξήγηση. Όπως τη φορολογία, αυτός που θα βγάλει 10.000 το χρόνο δεν θα πληρώσει καθόλου φόρο. Και αυτός που θα βγάλει 100.000 το χρόνο θα πληρώσει. Το ίδιο έπρεπε να το. Στη ζωή, Δημήτρη μου. Όταν ο άλλος ψάχνει τα σαπάκια στη λαϊκή για να ζήσει. Έχεις δει ποτέ τις φορές πληρώνεις. Θέλω να σας πω δύο λόγια μετά για τα εθνικά. Δεν έχεις προσέξει ποτέ. Στη ζωή. Γιατί όλοι που χαμηλομίζουν. Βέβαια, γιατί να μην. Γιατί να έχεις χρόνο. Σταματήνα, γιατί να έχεις χρόνο. Όλοι έχουν πληρώσει. Γιατί σήμερα έχεις δίκιο και δεν σε αφήσαμε να πεις κουβέντα. Πες ό,τι θες. Σας λέω μόνο μία βασική. Όχι, δεν λέω για τα εθνικά. Μία βασική αρχή. Στη ζωή, ό,τι δίνεις, παίρνεις. Ό,τι έχεις δώσει όλα αυτά τα χρόνια θα πάρεις. Δηλαδή, μάνα μου 40 χρόνια στους δρόμους και στη να λαϊκή. Μου ζητάει έχει ο πάρει. Κώστας. Έγινε, εντάξει. Δεν νομίζω. Να μου ζητάει ο Κώστας με τον Δημήτρη να πάρω όσα παίρνει ο συμμαθητής μου που βουλιάζεται. Δεν είπαμε αυτό. Δεν είπαμε αυτό, κύριε Δήμο. Σας παρακαλώ. Δεν είπαμε αυτό. Τώρα δεν με ακούσατε τι είπα. Θα μπορούσε σε συντάξεις πάνω από 3,5 χιλιάρικα. Που με 3,5 χιλιάρικα το μήνα νομίζω μπορείς να ζήσεις πολύ αξιοπρεπέστατα, να μην υπήρχαν αυξήσεις και αυτό το εισόδημα, στο πούμε, να μοιραζόταν στους χαμηλόμισθους, που άλλος πάει στη λαϊκή και παίρνει τις άπιες ντομάτες για να ζήσει. Μάλιστα. Γιατί κάποτε έπαιρνε 800 ευρώ σύνταξη και τώρα παίρνει 450. Ή επίσης στους άλλους φίλους που έχεις,
Να μην πηγαίνουν οι συντάξεις. Δανείζομαι σε κόρες που δεν παντρεύονται εικονικά απλά για να παίρνουν τη σύνταξη του πατέρα. Αυτά ήρθε ο Τόμσεν και τα άκοψε. Γίνονταν όμως επί χρόνια. Όλα. Έλα τώρα, δηλαδή κατάλαβες. Υπάρχουν στο σύστημα. Τι δεν τα άκοψε όλα, όταν ένας, ποιος παίρνει, ποια ένας γιατρός παίρνει η σύνταξη. Τις φορές για δύο ταμεία. Γιατί ο άλλος λαϊκή δεν έχει πληρώσει τις φορές. Όχι τέτοιες τις φορές. Μα δεν βγάζουν τα ίδια κιόλας. Όπως, παιδί μου, 48 χρόνια, 45 χρόνια επάγγελμα και 48 και 20 χρόνια σταθερανία. Τι λέτε ρε παιδιά τώρα. Κινάκι μου, και εμένα η μητέρα μου, επειδή όλοι λέτε για τις μανάδες σας, πληρούν δύο ταμεία. Και η κακέτα. Και τα κούσκουπι για όλα. Και όταν επί 35-40 χρόνια δύο ταμεία, γιατί έτσι ήταν τότε ο νόμος. Μα για όλα το λέω. Πράκτορας τουριστικός και σου λένε μία είναι η σύνταξη και είναι 600 ευρώ και βγάλει την ακαθαρή. Για όλα τα λέω και για τη μαμά σου και για τον οποιονδήποτε έχει πληρώσει τόσες εισφορές. Αυτό λέμε. Χαμός θα γίνει. Επανάσταση! Εμπρός λαέ, μη σκύβεις το κεφάλι! Του γλυκού νερού. Συμφώνησα με το Βερίχιο. Το γαμπρό, το Σούνακ, να... Λοιπόν, να σωθείτε. Το λένε και κούκλο κι αυτόν, μη χειρότερα. Μεταξύ μας τώρα, εύχομαι... Όχι, όχι, εύχομαι να ξέχασα και τα ελληνικά μου. Δεν τον κόβω και πολύ γιατί να τα λέμε. Λοιπόν, ακούστε με λίγο. Εγώ, επειδή είμαι εδώ για εσάς και ξέρω ότι έχετε δυσκολίες και θέλετε να πάτε στο σούπερ μάρκετ και κοιτάτε τρεις φορές τα ράφια για να δείτε τι θα ψωνίσετε, να βρείτε τις προσφορές και το ένα συν ένα και το μείον 20%, σας δίνω 500 ευρώ σε δωρεπιταγές για να πάτε στον ΑΒ. Σήμερα κερδίζετε, αύριο ψωνίζετε και βέβαια δεν ξεχνάτε, καλώντας το 14.700 πολλές φορές, ότι το μεγάλο δώρο, βασικός στόχος είναι ένας. Στις 31 του μήνα, σε 6 μέρες, κληρώνουμε 10.000 ευρώ από τη Βιοκαρπέτ. Δεν λέω άλλα για τη Βιοκαρπέτ, γιατί σε λίγο θα σας τα παρουσιάσω. Θα σας δώσω δώρο χαλί, θα σας δείξω όλα τα νέα σχέδια. Τεράστια ποικιλία, αγαπημένη Βιοκαρπέτ. Δήμο, φιλιά. Να είστε καλά. Καλημέρα.